Πάρα πολύ σημαντικό για μας και για μένα προσωπικά το να συζητήσουμε με τα στελέχη της αυτοδιοίκησης για κάτι που είναι η ζωή της χώρας μας, που είναι οι δήμοι, που είναι οι τοπικές λειτουργίες, η εξυπηρέτηση του πολίτη, που ταυτόχρονα είναι πολύ σημαντικά ζητήματα και του κοινωνικού κράτους αλλά και του περιβάλλοντος και της καθημερινότητας. Σε μια περίοδο που η κυβέρνηση του κ. Μητσοτάκη και ο ίδιος προσωπικά επιτίθεται σε οτιδήποτε ποιοτικό και οτιδήποτε κοινό αγαθό υπάρχει και ενδιαφέρει τον Έλληνα και την Ελληνίδα. Εμείς για όλους τους εργαζόμενους στο δημόσιο τομέα υποστηρίζουμε την αύξηση των αμοιβών και των αποδοχών τους και την αποκατάσταση της δικαιοσύνης με το 13ο και 14ο μισθό. Η Ελλάδα δεν είναι πλέον σε μνημόνια, έχει περιθώρια και αυτό φαίνεται και από τα, αν θέλετε, υπερπλεονάσματα που μαζεύει ο κ. Μητσοτάκης με υπερφορολόγηση, αλλά σε κάθε περίπτωση είναι κάτι το οποίο το δικαιούνται οι εργαζόμενοι του δημοσίου, το 13ο και 14ο μισθό. Έχουμε καταθέσει τροπολογία ήδη στη Βουλή και έχουμε ξεκινήσει και κεντρικά με την ΑΔΔ μια συστηματική προσπάθεια υποστήριξης αυτού του αιτήματος. Ο ίδιος, οι επιδιώξεις του δεν είναι να έχουμε καλύτερο δημόσιο, αλλά να έχουμε είτε διαθεσιμότητα που την έκανε όταν ήταν υπουργός, είτε ρουσφέτια, γιατί τώρα έχει πολλαπλασιάσει τους συμβασιούχους και τις ελαστικές σχέσεις απασχόλησης, ακόμα και στο δημόσιο. Αυτό είναι ο κ. Μητσοτάκης, μην κοροϊδευόμαστε. Σε αυτή την κατεύθυνση, εμείς επίσης υπερασπιζόμαστε και την ανάγκη να υπάρχει πραγματική αξιολόγηση όλου του δημοσίου. Εμείς λέμε να αξιολογηθεί ολόκληρος ο Δήμος, μιας και εκπροσωπείται τους εργαζόμενους στην αυτοδιοίκηση. Και ως προς την διοικητική επάρκεια, και ως προς το θεσμικό πλαίσιο, και ως προς τις χρηματοδοτήσεις, και ως προς τις πολιτικές του Υπουργείου, και ναι, και οι εργαζόμενοι να αξιολογούνται, αλλά όχι με διορισμένους προϊστάμενους που δεν έχουν γίνει κρίσεις εδώ και σχεδόν 10 χρόνια. Και άρα τα κομματικά ρουσφέτια τώρα του κ. Μητσοτάκη θα κρίνουν τους εργαζόμενους για να εφαρμόσουν ένα κομματισμό και έναν αυταρχισμό και στους Δήμους, γιατί αυτό κάνει σε όλους τους τομείς του δημοσίου. Θα υπερασπιστούμε τα δικαιώματά σας για να έχουμε καλύτερους Δήμους. Γιατί πολύ ανησυχώ και προσωπικά ότι αυτό που θέλει ο κ. Μητσοτάκης να κάνει τους Δήμους είναι ένα μακρύ φοροεισπρακτικό χέρι του δημοσίου, χωρίς καμία τοπική δυνατότητα αποφάσεων, χωρίς να υπηρετούν δηλαδή έναν κοινωνικό και αναπτυξιακό σχεδιασμό. Και άρα θα χάσουμε την ουσία της δημοκρατίας που μπορεί η αυτοδιοίκηση να δώσει στην ελληνική κοινωνία. Είμαστε σε μια αυτοδιοίκηση που την διαλέουν. Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και του Κυριάκου Μητσοτάκη προσβάλλει την αυτοδιοίκηση, προσβάλλει τους ερετούς, προσβάλλει τους εργαζόμενους. 85 νεκροί το τελευταίο διάστημα στην αυτοδιοίκηση, εκατοντάδες εργατικά ατυχήματα με πολλούς συναδέλφους μας να είναι ανάπηροι σήμερα. Καμία κίνηση από πλευράς της κυβέρνησης να κάνουμε αυτό που κάναμε τότε και βάλαμε τους κανόνες για την υγιεινή και ασφάλεια, καμιά τιμωρητική διαδικασία όσο αφορά τους κάποιους δημάρχους που δεν κρατούν όλα αυτά τα ζητήματα που έχουμε βάλει και είναι νομοθετημένα, και βέβαια έχουμε το 50% έλλειψη προσωπικού στην τοπική αυτοδιοίκηση. Έχουμε να ακούμε πολύ μεγάλα λόγια και η κυβέρνηση λέει να αξιολογεί τους εργαζόμενους μέσα των πολιτών και μάλιστα η αξιολόγηση να γίνεται και ακόμα και στους ερετούς, όπου αξιολογούν δομές και βάζουν και βαθμούς οι οποίες δεν υπάρχουν στην αυτοδιοίκηση.